Μεγάλη στιγμή. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι. Λίγα μόλις δευτερόλεπτα πριν την εκτόξευση. Τι συγκίνηση. Έχουμε ανάφλεξη. Και μετράμε για την απογείωση. 3, 2, 1. Απογείωση! Έχουμε και απογείωση. Η ανθρωπότητα υποκλίνεται ξανά στο αμερικανικό θαύμα. Στο δίκιο έχεις πόνη. Και όλο αυτό το συγκεντρωμένο πλήθος που παραλυρεί. Πες μου, Κλάιντ, δεν σου έρχεται να τους κλέψεις όλη αυτή τη χαρά? Να σου θυμίσω, Μπόνι, ότι έχουμε αλλάξει δουλειά τώρα. Πόσο δίκιο έχεις, Κλάιντ. Εδώ είμαστε. Πατήσαμε στο φεγγάρι. Θαυμάστε τον Νουλ, το γενναίο Αμερικανό αστροναύτη. Τι τσαχπινιά, τι χάρη. Και να ο φίλος του ο Νίλ. Ο Νουλ επιχειρεί εδώ ένα διπλό τόλου και... Τι κρίμα. Ξεφεύγει από τη βαρύτητα της Ελλήνης και χάνεται στο μαύρο διάστημα. Δέστε, αγαπητοί τηλεθεατές, με τι συγκίνηση αποχαιρετά ο Νίλ το γενναίο του φίλο Νουλ. Ο δύστιχος ο Νουλ. Ένα ακόμη θύμα στο βωμό της προόδου. Της καρσκιά την πόνη. Έτσι προχωράει η Αμερική μπροστά. Πόσο δίκιο έχεις, Κλάιντ. Τελικά, πατήσαμε στη σελήνη. Αυτό μετρά πάνω απ' όλα. Πού είσαι, Ιούλια Βέρν, να δεις με τα μάτια σου αυτό που μόνο να φανταστείς μπόρεσες, καημένε. Αχ, που είσαι η Ιούλια Βέρν με τους ήρωές σου. Που είσαι ο Εσοφέ Μπαρμπικάν, πίστε Μάστον, Γενέ Νίκολ, Ατρόμητε Αρντάν. Πέθαναν, Μπόνι. Πέθαναν μαζί με τη φαντασία. Η πραγματικότητα τους ξεπέρασε. Μην τους κλαις, καλή μου. Μα αν είναι αλήθεια αυτό που λες. Αν πέθανε η φαντασία, τότε... Έφτασε το πρώτο τρένο, συνταγματάρχα Μπλόμσμπερι. Τα μέλη μας καταφθάνουν με λαχτάρα και από τις 36 Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η αίθουσα συνεδριάσεων του τιμημένου τηλεβολικού μας συλλόγου θα είναι σε λίγες ώρες ασφιχτικά γεμάτη. Και πρέπει να σας ομολογήσω ότι και πολύ το γουστάρω αυτό, συνταγματάρχα Μπλόμσμπερι. Τι να το κάνει, συνταγματάρχα Μάστον. Για λίγες ώρες θα είμαστε και πάλι όλοι μαζί, αλλά από αύριο ξανά τα ίδια και τα ίδια. Απραξία και μοναξιά. Ένα μόνο πράγμα θα μας σώσει. Ένας πόλεμος. Ναι, γεια σου, αυτό. Θυμάσαι, ταγματάρχα, στον πόλεμο Βορείων-Νοτίων, τι μεγάλη υπόλοιψη που είχε το πυροβολικό? Οι εφημερίδες πένευαν με ενθουσιασμό τις εφευρέσεις μας και όλος ο κόσμος μας συζητούσε. Και εκείνοι που έπεσαν στις μάχες, αχ, δοξασμένα τα ονόματά τους, γραμμένα στο βιβλίο τιμής του τηλεβολικού μας συλλόγου. Αλλά και εκείνοι που γύρισαν από τον πόλεμο με τα σημάδια της Ανδρείας πάνω στα κορμιά τους. Δεκανίκια, ξύλινα πόδια. Τεχνητά μπράτσα, χέρια με αγκίστρι. Σαγόνια από ασίμι. Μύτες από καουτσούκ. Βαχ. Εδώ μέσα, σε αυτό το φάκελο, βρίσκεται η τελευταία μας ελπίδα, συνταγματάρχα μου. Ο πρόεδρος του τηλεβολικού συλλόγου έχει την τιμή να γνωστοποιήσει στους συναδέλφους του ότι στη συνεδρίαση της Πέμπτης θα εκθέσει μια ανακοίνωση εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Αν κάποιος μπορεί να μας σώσει, αυτός είναι ο πιστός μου φίλος, ο πρόεδρος του τηλεβολικού συλλόγου, eBay Barbican.
Γενναίοι συνάδελφοι, εδώ και λίγα χρόνια, από τότε δηλαδή που η ειρήνη βασιλεύει στη χώρα μας, τα μέλη του συλλόγου μας καταδικάστηκαν σε μια δυσάρεστη αργία. Με τη λήξη του πολέμου διακόπηκε απότομα και η πορεία μας προς την πρόοδο. Και σας το λέω και το πιστεύω με την καρδιά μου, οποιοσδήποτε νέος πόλεμος θα ήταν για μας σωτήριος. Ζήτω ο πόλεμος! Συνάδελφοι πυροβολητές, παρακαλώ ησυχία, ησυχία, ησυχία παρακαλώ, ησυχία. Πολύ ωραία. Δεν πιστεύω, γενναίοι μου συνάδελφοι, να υπάρχει κανένας από εσάς που να μην κοίταξε στη ζωή του τη σελήνη. Μη σας φαίνεται παράξενο που σας μιλώ για το φεγγάρι? Ίσως να είναι γραφτό να είμαστε εμείς οι πρώτοι που θα ανακαλύψουμε τη σελήνη, όπως ο Κολόμβος ήταν ο πρώτος που ανακάλυψε την πατρίδα μας, την Αμερική. Ακούστε με λοιπόν, βοηθήστε με όλη σας τη δύναμη και σας υπόσχομαι να σας οδηγήσω πολύ σύντομα στην κατάκτηση της σελήνης. Κατάκτηση της σελήνης. Πω! Είδε πετυχεσά. Εντυπωσιακό. Ζήτω η σελήνη! Συνάδελφοι πυροβολητές, παρακαλώ ησυχία, ησυχία, ησυχία παρακαλώ, ησυχία. Φοβερό. Καταπληκτικό. Ανάπαγανο. Εντυπωσιακά, εντυπωσιακό. Μα αφήστε με να με... Ησυχία! Συνάδελφοι, θα με αναγκάσετε να... καλά λοιπόν, αφού δεν γίνεται αλλιώς. Αλλά να θυμάστε παρακαλώ ότι εσείς με αναγκάσατε. Παρακαλώ κύριοι συνάδελφοι, μην διακόπτετε. Να ακούσουμε τη συνέχεια, επιτέλους. Στο πρακτικό πνεύμα των Αμερικανών απομένει να δημιουργήσει σχέσεις με τον κόσμο των άστρων. Στηριζόμενος λοιπόν πάνω στην αρχή αυτή και από τους υπολογισμούς που έκανα, για τους οποίους δεν χωρά καμιά αμφιβολία, έβγαλα το συμπέρασμα ότι οποιαδήποτε σφαίρα κανονιού εξφενδονιστεί προς τη σελήνη με αρχική ταχύτητα 11 περίπου χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο θα φτάσει αναγκαστικά και χωρίς άλλο στη σελήνη. Έχω την τιμή να σας προτείνω, γενναίοι μου συνάδελφοι, να κάνουμε αυτή τη μικρή δοκιμή. Δείτε το δοκιμό! Διαδώστε το σ' όλη τη γη, διαδώστε το στη σφαίρα. Μια κανονιά τεράστια θα ρίξουμε μια μέρα. Κι από τη γη θα φύγουμε, να πάμε στη σελήνη. Να βρούμε εξωγήινους, να τους κάνουμε τελατίνη. Το πυροβολικό, μπουμ, το πυροβολικό. Πυροβολικό, μπαμ, πολύ το αγαπώ. Ο πόλεμος τελείωσε, μπουκάρα έχουμε μείνει. Το πυροβολικό μας τώρα πια τι θα απογίνει? Πάει ο παλιός καλός καιρός που ρίχναν τα κανόνια και τραν τα ζωντανό ντουνιάς και χέζονταν τα ειδόνια. Το πυροβολικό, μπαμ, το πυροβολικό. Το πυροβολικό, μπουμ, πολύ το αγαπώ. Τα μαύρα ρούχα πάλιωσαν, πράσινησαν οι κάμποι. Έχουμε γίνει φλουφλίδες, τα αστέρι μας δεν λάμπει. Κι αφού κανένα δεν μπορεί στον κόσμο να σκοτώσει, δεν κορώσε ο Μπαρμπικάν και ένα κόρπο θα σκαρώσει. Διαδώστε το σ' όλη τη γη, διαδώστε το στη σφαίρα. Μια κανονιά τεράστια θα ρίξουμε μια μέρα. Κι από τη γη θα φύγουμε, να πάμε στη σελήνη. Να βρούμε εξωγήινους, να τους κάνουμε τελατίνη. Το πυροβολικό, το πυροβολικό, το πυροβολικό, πολύ το αγαπώ.
Καλώς ήρθατε, αγαπητέ Αντών. Χαίρομαι που σας βλέπω. Κι εγώ χαίρομαι αφάνταστα που σας συναντώ ξανά, Μαντάμ Κιουρί. Δεν σας κρύβω πως αν δεν ήταν ο σύζυγός σας τόσο αγαπημένος μου φίλος, θα τον ξεκύλιαζα για να σας κάνω αιώνια δική μου. Υπερβολικός κι εγώ, άτατζης όπως πάντα. Με κάνατε και κοκκίνησα πάλι. Παρακαλώ τώρα, περάστε στο εργαστήριο. Το λοιπόν τυπόγραφε. Τι διαβάζω ΕΠΑΕ και έχω κουζουρεύει. Οι Αμερικανοί θέλουν να πατήσουν τον πόδο τους στη σελήνη. Εθάρρουνε πως εσκάρνουν. Ήτονε να πέψουνε μόνο μια οβίδα. Όχι και άνθρωπο. Αχ, αθώε Μπίλσμπι, πιστεύεις αυτά που γράφουν οι εφημερίδες? Είδα, δεν στέκουν οι τσιάνα. Μα ερώτος. Ναι, εγώ τα τυπώνω, ξέρω. Αλλά τι είναι ο τυπογράφος, φίλε? Ένας δούλος των μέσων μαζικής ενημέρωσης είναι. Ένα πιόνι του συστήματος. Όχι δε. Σοβαρότατα. Δεν γνωρίζεις τις 10 στρατηγικές χειραγώγησης των μέσων μαζικής ενημέρωσης? Πρώτον, η στρατηγική της απόσπασης της προσοχής. Δεύτερον, η στρατηγική του να απευθύνεσαι στο κοινό σαν αυτό να ήταν στην παιδική ηλικία. Λοιπόν, Δεσποινής, έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι πράγματι η τρίτη φορά που σας επισκέπτομαι σήμερα και να φανταστείτε ότι ενδιάμεσα έπαιξα και 2 σετάκια με τη γυναικούλα μου. Και με τη γυναίκα σας. Μα τι λέτε, σωστό Σταύρος. Μάλιστα, Δεσποινής, Σταύρος. Αχ, η Σελήνη. Η Σελήνη μας έχει ανάψει όλους για τα καλά. Δεν μου λέτε, στρατιώτη, μιας και το αναφέρατε. Οι σχέσεις με τη γυναίκα σας πώς είναι? Άριστη, Δεσποινής, αλλά γιατί ρωτάτε, παρακαλώ? Ξέρετε, στρατιώτη, κάνω ένα διδακτορικό στο Πανεπιστήμιο της Μασαχουσέτης με θέμα την αποξένωση των σύγχρονων ανθρώπων, εστιάζοντας ιδιαίτερα στην κοινωνική ομάδα των στρατιωτών του πυροβολικού, τη χρονική περίοδο μετά τη λήξη του εμφυλίου πολέμου, συλλέγοντας κάποιες πληροφορίες, ανώνυμες φυσικά. Μα τι λέτε, Δεσποινής? Χαρά μου να σας δώσω ανώνυμες πληροφορίες. Θα σας πείραζε να παίζαμε ταυτόχρονα και ένα... Μα τι λέτε, καθόλου. Και εσάς δεν θα σας ενοχλούσε, φαντάζομαι, να παίρναμε πρώτα κάποιες προφυλάξεις? Αστείευεστε. Ποιος λογικός άνθρωπος θα διακινδύνευε να κολλήσει με καμία φρικτή μεταδοτική ασθένεια του ping pong? Πολύ ωραία. Έτοιμη. Όγδο, η στρατηγική της διατήρησης του κοινού στην άγνοια και στη μετριότητα. Ένατον, η στρατηγική της ενίσχυσης... Σόνι, ανέργιασα. Φίλε, αυτά είναι πολύ σοβαρά πράγματα και δεν τα βγάζω από το μυαλό μου. Αυτά τα λέει ο Τσόμσκι. Τυπογράφε, ο Τσόμσκι. Ξέρω, δεν έχει γεννηθεί ακόμα. Αλλά συμβαίνουν αυτά. Συγμώνει ο μπιστικός Μάστον. Γεια σας, μαγκές. Γεια σου, Τζον Μάστον. Πώς πάει? Δεν είναι ψέμα αν σας πω ότι ποτέ δεν ήμουν καλύτερα. Νιώθω σαν έφηβος, σαν δυναμίτης, σαν να έχισα μόλις το πρώτο μου κανόνι. Ω, χαρώσε Μάστον. Πώς πάει, ταγματάρχα Έλφιστον? Υπέροχα, ταγματάρχα Μάστον. Συμμερίζομαι κι εγώ δίχως άλλο το γενικό ενθουσιασμό, αν και έχω μερικούς ενδιασμούς. Ενδιασμούς? Μάλιστα. Ξέρετε, ηθικούς ενδιασμούς. Νομίζω πως θα έπρεπε πρώτα να λύσουμε τα προβλήματα των ανθρώπων εδώ στη γη, πριν ενδιαφερθούμε για τον κόσμο έξω από εμάς. Αδιανόητο. Δεν είναι, Μάστον. Ο κόσμος στην Ινδία και στην Αφρική δεν έχει νερό να πιει και εμείς ονειρευόμαστε διαστημικά ταξίδια και φανφάρες. Έλφιστον, δεν μου λες. Ταγματάρχης του πυροβολικού είσαι εσύ ή η Αγία Τερέζα να πούμε? Με προσβάλλεις. Και τι θα κάνεις? Θα με δείρεις? Μα τι λες. Γνωρίζεις πολύ καλά ότι είμαι εναντίον της βίας. Κρίμα, Έλφιστον, κρίμα, γιατί μου έχει έρθει μια τεράστια όρεξη για καυγά. Μήπως θα μπορούσες να μου εξηγήσεις, Μπίλσμπι, τους λόγους για τους οποίους ο δορυφόρος της γης ασκεί τόσο μεγάλη γοητεία στους ανθρώπους? Είδα πεσεδά. Οι Αιγύπτιοι την έλεγανε Ίσιδα. Οι Φίνιες Αστάρτη. Και οι Έλληνες την ατρέψανε στο όνομα της ηλιτούς και του Διός. Ο ήλιος χτυπά απότομα τα μάτια, ενώ η σελήνη αφήνισε με περίσα όρεξη να θωρείς τα κάλυτσι. Όποιος παντήξει το σεράλισμα με τα τσορά πιτίδια πάνω στη θάλασσα και να λυκνίζεται με το κυματάκι, δεξά, ζερβά, είναι άνθρωπος τυχερός. Με συγχωρείς, Μπίλσμπι, για τη σελήνη μιλάς? Για μέ, για τη σελήνη, για Ιντάρ. Τίποτα, ξέχνετε. Τι υπέροχο να ζει κανείς στην εποχή μας, ιδιαίτερα όταν είναι νέος. Συμφωνείς με αυτή? Αλλά γουρπάς να είναι και ας γεράσω ένα ξα. Τι θες να πεις, Ναυτή?
Η μάνα μου στην εκκλησία να άκουσε πως αν τα πεφτάνε με τον πυροβολικό, έναν ημέραν το φεγγάρ θα κρούει στο κεφάλι. Μα δεν είναι δυνατόν ναύτη. Τι οπισθοδρομική αντίληψη για ένα τόσο νέο παιδί σαν και σένα. Παρακαλώ, να μην ακούσω ξανά τέτοιες ανοησίες. Τα ματάρχα, εγώ τι δεν λέω, η μάνα μου λέει τα. Η μάνα σου να πάει να παίξει πινκ-πονγκ ναύτη. Μάστον, σε παρακαλώ, συμμαζέψου. Η μάνα μου λατρεμένη, τι προσβολά είναι αυτή τα ματάρχα Μάστον, αξιωματικός του ναυτικού, τι καταλαβαίνει έτσι. Αλλά εσείς στο πυροβολικό, με ρεύρατε την αξιοπρέπεια. Πολλά λες ναύτη. Άρπατε. Εγώ δεν καταλαβαίνω αυτά. Είναι τη μάνα μου. Την άλλη φορά θα σου με τον πατέρα. Ω, πράγματι, υπέροχο να ευχαριστήσω. Είμαστε. Κύρις, παρακαλώ, έρχεται πολιτισμένα. Γενναίοι συνάδελφοι πυροβολητές, όπως σας έχω επισημάνει, η μελέτη μου για το ζήτημα του εξφενδονισμού μιας οβίδας από τη γη στη σελήνη υπήρξε ενδελεχής και εντελεχής. Νιώθω όμως την ηθική υποχρέωση να καλέσω κοντά μας, όχι μόνο για να βεβαιώσει την εγκυρότητα των αποτελεσμάτων μου, αλλά και για να μας παρέχει περαιτέρω πολύτιμη πληροφόρηση. Τον αξιότιμο διευθυντή του αστεροσκοπείου του Κέμπριτζ και επίτιμο μέλος του συλλόγου μας, τον σοβαρό επιστήμονα Μπέλφαστ. Σας ακούμε, κύριε Διευθυντά. Τζόγες μου, θα είμαι μια πένα παρλαδόρος με τον Άγιο και ένα τσουρούλια κατανόητος, γιατί είμαι σοβαρός προφεσόρος και θα ήθελα το ατετσιό σας. Θα σας πρεζεντάρω τα 3 τερίμπιλα ερωτήματα που ζαλίσανε πολύ το τσερβέλο του αστεροσκοπείου μας, μαζί naturalmente με τσιλίσιτσους. Πρώτο ερώτημα. Είναι δυνατό βεραμέντε να ρηχτεί μπομπαρδία στη Λαλούνα? Νέσκε. Πες το ρε μεγάλε και μας έσκασες. Όση φορέλια μου, ποιος όρνταδος τόλμησε να με κόψει? Incredibile. Παρακαλώ, να μην διακόπτουμε το σοβαρό επιστήμονα. Με αρχική φόρτσα 11 χιλιόμετρων το μινουέτο, όπως η Πούντο υπολόγισε και η Σοφία Κουκούτσα του Μπαρμπικάν, η μπόμπα σας θα χαιρετήσει φιναλμέντε τη γη. Το βάρος της θα γίνει πουλιο λιγότερο, τούμπα ανάλογα του 4 τσιβόλσας που θα έχει σαλτάρι. Ωραία, φανταστείτε ότι 3 φορές μακρύτερα το βάρος της θα είναι 9 φορές πιπουλόζο. Η Πούντου στα 94% της διαδρομής από τη γη στη Λαλούνα, η έλξη της γης θα πατσίσει την έλξη της Λαλούνας και το βάρος της μπόμπας σας θα φινιριστεί. Και μόλις φτάσει σε αυτό το σημείο και το ξεπεράσει, τότε ένα μάτια μου θα αρχίσει να νικάει η έλξη της Λαλούνας, που πάνω της θα πέσει μαυρομπόλα. Δεύτερο ερώτημα. Δεν μου λες, σινιόρε μου, πού πρέπει να στοχεύσει η μπόμπα στον ουρανό και πότε πρέπει να γίνει η μπομπαρδία? Η Λαλούνα στρέφει γύρω από τη γη ως και σε κυκλοβέρο, αλλά σε ζουμπιγμένο, και γι' αυτό πότε βρίσκεται καψερή κοντά στη γη, είναι επαναπεί περίγειος που λέμε εμείς οι αστρονόμοι, και πότε λαγίζει, είναι επαναπεί απόγειος. Θέλοντας το πουλιο γρήγορο βιάτζο για την μπόμπα σας, η μπομπαρδία σας θα πρέπει να είναι η Πούντου κάτω στο επίπεδο του ορίζοντα, σημερινή μεταξύ. Τρίτο ερώτημα. Σινιόρε μου, πόσο δυνατά είναι τα πρώτα? Μα αν ελαττώσουμε την πυκνότητα της ατμόσφαιρας, δεν κινδυνεύουμε να πεθάνουμε όλοι από ασφυξία? Ωραία, τι αντισφίγγει, τι παιδόπολη αφέλεια. Τέλος πάντων, για να το πετύχουμε αυτό, αμοράτε, φτάνει απλά να φτιάξουμε ένα πρίμα αστεροσκοπείο ψηλά στα βραχώδη όρη, όπου ο αέρας λόγω ύψους είναι αραιότερος από ό,τι στο Κέμπριτζ. Αμοράτη, ήμουνα μια πένα παρλαδόρος, μα και λιγουλάκια κατανόητος, γιατί είμαι σοβαρός προφεσόρος. Απάντησα στα 3 τερίμπιλα ερωτήματά σας. Δεν είναι έτσι? Αριβεντέρτσι. Αντίο, σοβαρέ επιστήμονα Μπέλφαστ. Ο τηλεβολικός σύλλογος σε ευχαριστεί. Σειρά έχει ο πιστός Μάστον, ο οποίος θα μας μιλήσει για το κανόνι. Γενναίοι μου συνάδελφοι, το κανόνι μας θα είναι γιγάντιο. Αντάξιο του οράματός μας. Και γι' αυτό δυστυχώς αδύνατο να στηθεί πάνω σε κυλίβαντα. Και τι προτείνετε? Το κανόνι μας θα το χύσουμε μέσα στη γη. Θαυμάσια λύση. Και τώρα δεν μας μένει παρά να επιλέξουμε την τοποθεσία που θα στήσουμε το κανόνι μας. Θα χρειαστώ για την παρουσίασή μου λίγο χώρο στο τραπέζι. Παρακαλώ. Μελετώντας τις σημειώσεις των καλών μου φίλων Τούρινγκ και Σινκλέρ, οι οποίοι δεν έχουν γεννηθεί βέβαια ακόμα, αλλά στο παραβλέψουμε, κατασκεύασα αυτή την υπερσύγχρονη μηχανή, τον ηλεκτρονικό εγκέφαλο, ο οποίος με βοήθησε στην έρευνά μου. Εντυπωσιακό. Σύμφωνα και με τους υπολογισμούς του αστεροσκοπείου του Cambridge, θα πρέπει να αναζητήσουμε αμερικανικό έδαφος γεωγραφικού πλάτους μεταξύ 0 και 28 μοιρών. Δεν σας κρύβω τη δυσαρέσκειά μου, γενναίοι συνάδελφοι, που τέτοιο έδαφος δυστυχώς υπάρχει στην Αμερική. Και λέω δυστυχώς, γιατί αν δεν υπήρχε,
θα είχαμε ένα σοβαρό λόγο να κάνουμε έναν πόλεμο με τους γειτονές μας για να το κατακτήσουμε. Μάστον, μα δεν είναι δυνατόν. Έτσι είναι συχνά η ζωή. Άδικη. Τέλος πάντων, όπως βλέπουμε και στην οθόνη μας, ο 28ος παράλληλος, στο μέρος που συναντά τις αμερικανικές ακτές, περνά από τη Χερσόνησο της Φλωρίδας, την οποία χωρίζει σχεδόν στη μέση. Μετά περνά τον Μεξικανικό κόλπο και τις όχθες των ποταμών Αλαμπάμα και Μισισιπί και αφού κόψει και το Τέξας, προχωρεί μέσα από το Μεξικό ως τον Ειρηνικό ωκεανό. Τέξας ή Φλωρίδα. Φλωρίδα ή Τέξας. Αυτό είναι λοιπόν το δίλημά μας. Ας καλέσουμε σε τηλεσυνδιάσκεψη τους αξιότιμους κυβερνήτες του Τέξας και της Φλωρίδας να δούμε και εκείνοι τι θα μας πούν. Για να δούμε. Να είμαστε. Γεια σου Τέξας. Γεια σου κουκούνια. Γεια σου και εσένα Φλωρίδα. Καλή σας μέρα, σεβαστοί κύριοι. Εμείς εδώ στο Μαϊάμι είμαστε βέβαιοι ότι θα επιλέξετε γνήσιο αμερικανικό έδαφος για να στήσετε το κανόνι σας. Δηλαδή εμείς εδώ του Χιούστον του Τέξας τι είμαστε? Δεν είμαστε Αμερικανοί σαν κι εσάς? Όχι βέβαια. Εμείς ανήκουμε στην Αμερικανική Συμπολιτεία από το 1820, ενώ εσείς μόλις από το 1845. Φυσικά ρε, μετά από 200 χρόνια που ήσασταν Ισπανοί και Άγγλοι, πουληθήκατε στις Ηνωμένες Πολιτείες για $5 εκατομμύρια. Έσκουσε! Εμείς όμως εδώ στην Φλωρίδα δεν έχουμε κίτρινους πυρητούς. Και εμείς εδώ τι φαρσάτε στο Τέξας, ότι έχουμε χολέρα? Έχουμε όμως ένα λιμάνι του Γκάλβιστον που χωρά όλους τους στόλοι του κόσμου ρε. Μας σκοτήσατε με το λιμάνι σας, αλλά δεν σκεφτήκατε τον όρμο του Αγίου Πνεύματος, εκεί που βρίσκεται και η μορφότερη πόλη μας, η Tampa Town. Χαρά στην πόλη. Εμείς έχουμε 11, ακούτε ρε, 11 πόλεις σαν κυρδάφτη ρε. Όχι μια, αλλά 11 ρε. Παρακαλώ πολύ, παρακαλώ. Επειδή τα αίματα έχουν ανάψει, πράγμα που καθόλου δεν με στενοχωρεί βέβαια, θα πρότεινα να δίναμε το λόγο στο σοφό Μπαρμπικάν για να λάβει την κρίσιμη απόφαση. Αγαπητοί κύριοι, το Τέξας έχει 11 πόλεις και αν αποφασίσουμε για μία από αυτές θα θυμώσουν οι άλλες. Ό,τι έχουμε δηλαδή τώρα με τις δύο πολιτείες που μαλώνουν, θα το έχουμε ύστερα και με τις 11 αυτές πόλεις. Ενώ η Φλωρίδα έχει μία μόνο κατάλληλη πόλη, την Tampa Town. Και αυτή μου φαίνεται λογικότερο να προτιμήσουμε. Η Φλωρίδα ευχαριστεί και νιώθει περήφανη. Η Φλωρίδα ρε να πάει να παίξει Big Bang ρε. Άιτε γιατί πολλά μας τάπατε. Στη βαρβαρότητα. Houston, you got a problem? Πολύ πρόβλημα ρε. Ναι ρε, ο Houston έχει πρόβλημα ρε. Τώρα κουκούνια. Κύριε σας παρακαλώ ηρεμήστε. Μας φτάνει πια επιτέλους. Σταματήστε σας λέω. Ο Τεξανός έχει τρελά κέφια. Πάστα όλα μεγάλε. Κύριε σας παρακαλώ ηρεμήστε. Έτσι μπράβο μεγάλε, πάστα όλα. Από ό,τι βλέπω, η σύγχρονη τεχνολογία έχει και αυτή τα προβλήματά της. Επιτρέπετε κύριε διοικητά. Λέγε παιδί μου. Γενναίοι συνάδελφοι, δυστυχώς θα πρέπει να αποχωρήσω. Εσύ έχασε καλή μου. Έλα εδώ. Ο φίλος μας σοφός Μπαρμπικάν. Περάστε αξιότιμη διοικητά του πυροβολικού. Καθίστε. Σεβαστέ πρόεδρε, σας ακούω. Έλαβα την επιστολή σας και εδώ σας κρύβω ότι είμαι και εγώ ενθουσιασμένος με την απαράμενη τόλμη της επιχείρησης που σχεδιάζει ο τηλεβολικός σας σύλλογος. Αυτό όμως που μου ζητάτε να σας παρέχω για μία και μοναδική κανονιά είναι κάτι περισσότερο από υπερβολικά. Ναι, αλλά... Περιμένετε παρακαλώ. Φρουρή, πηγαίνετε. Διατάξτε πρόεδρε. Γνωρίζετε καλύτερα από μένα, σεβαστέ πρόεδρε, ότι η πατρίδα μας προχωρούσε πάντα μπροστά με τέτοια μεγαλόπνοα σχέδια, αψηφώντας το τίμημα. Ορθά μιλάς, σοφέ Μπαρμπικάν, αλλά με αυτό σου το τόλμημα συγκεντρώνεις πάρα πολύ εξουσία πάνω σου. Ξέρεις, ένας σύμβουλός μου φοβάται ακόμα και για πραξικόπημα. Τι, μα δεν είναι δυνατό. Ποιο σκοτεινό μυαλό το σκέφτηκε αυτό. Ο διοικητής του ναυτικού, Πλοίαρχος Νίκολ. Α, μάλιστα, ο Νίκολ. Ένας μοναδικός εχθρός ανάμεσα σε 25 εκατομμύρια φίλους. Πρόεδρε, αν τον συναντούσα από κοντά έστω και για μία μοναδική φορά στη ζωή μου, θα μπορούσα ακόμα και να βιαιοπραγήσω. Ηρεμήστε, Μπαρμπικάν. Αυτός ο τρόπος δεν σας ταιριάζει. Όλοι γνωρίζουμε την παλιά σας τη ζήλη. Όσο εσείς τελειοποιούσατε τα κανόνια σας και βουλιάζετε τα πλοία του Νίκολ,
τόσο εκείνος τελειοποιούσε τους θώρακες των πλοίων του και αχρήστευε τα βλήματά σας. Αλλά ο Ομοσπονδιακός πόλεμος έχει παρέλθει ανεπιστρεπτή, αγαπητέ μου. Και ο πόλεμος της σφαίρας και του θώρακα πρέπει και αυτός να πάψει. Ναι, αλλά η κατηγορία της προδοσίας είναι αβάσταχτη. Τότε να την αντικρούσετε. Ευθύς αμέσως. Σας παραδίδω λοιπόν, σεβαστέ πρόεδρε, την διοίκηση του πυροβολικού. Σοβαρά, Σοβαρότατα. Και θα εκπέσετε σε συνταξιούχο αξιωματικό. Όχι βέβαια. Θα φύγω από το στρατό για να συνεχίσω την καριέρα μου στην πολιτική. Σε αντάλλαγμα της παραίτησής μου από τη διοίκηση του πυροβολικού, θα με ορίσετε κυβερνήτη της 37ης Αμερικανικής Πολιτείας. Και ποια είναι αυτή, αν επιτρέπετε? Μα η Σελήνη φυσικά, ποια άλλη? Ο πρώτος στην ιστορία κυβερνήτης εξωγήινης πολιτείας. Σύμφωνοι. Πολύ ωραία. Και τώρα, αν δεν με χρειάζεστε άλλο, θα μου επιτρέψετε να επιστρέψω στην επίπονη εργασία μου. Αντίο, Μπαρμπικάν. Σου εύχομαι καλή τύχη. Θα και χρειαστείς. Πανερέα λεπό του δάσους. Σκοτεινό φίλι του Βάλτου. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω πώς τα καταφέρατε, σοφέ Μπαρμπικάν, και πείσατε την Αμερικανική κυβέρνηση να μας παρέχει αυτό το πλοίο. Μα όλα αυτά για το συμφέρον της πατρίδας μας δεν γίνονται. Γιατί απορείτε λοιπόν? Μα τι λέτε. Γνωρίζετε βέβαια ότι χρειάστηκε και η συνένεση του διοικητή του ναυτικού, του επίμονου και πεισματάρη Πιέρχου Νίκολ, ο οποίος καθόλου δεν έχει ξεχάσει την παλιά σας έχθρα. Πόνταρε με 10.000 δολάρια πως δεν θα σώσει η σφαίρα να ξετρυπήσει τη γήινη ατμόσφαιρα. Ο σοφός Μπαρμπικάν το γνωρίζει πολύ καλά το στοίχημα. Και μάλιστα με χθεσινή επιστολή του το δέχτηκε. Και δεν δώσατε κανένα άλλο αντάλλαγμα στον Νίκολ για να θέσει το ναυτικό του στις υπηρεσίες μας? Είναι δυνατόν? Έγινε μια κάποια συμφωνία. Θα μάθετε όταν έρθει η ώρα. Μην βιάζεστε. Ενημερώστε με τώρα παρακαλώ για τα οριστικά συμπεράσματά σας σχετικά με την εξφενδόνηση της οβίδας μας από τη γη στη Σελήνη. Το κανόνι μας θα έχει μήκος 300 μέτρα. Θα χυμιστεί κατά το 1/8 με τις 300.000 λίτρες μαυρακοπυρίτιδα. Και θα εξφενδονήσει στρογγυλό βλήμα από αλουμίνιο εξωτερικής διαμέτρου 3 μέτρων. Το μεγαλύτερο βλήμα στον κόσμο. Που θα εξφενδονιστεί φυσικά από το μεγαλύτερο κανόνι στο σύμπαν. Αγαπημένοι φίλοι, σας έχω πολύ ευχάριστα νέα. Πέστε μου ότι τα καταφέρατε. Ακριβέστατα. Λαμβάνοντας υπόψη τις σημειώσεις των καλών μου συναδέλφων, Γαϊζέ και Ζενιό, κατασκεύασα αυτή τη μεταφερόμενη μηχανή που φτιάχνει αέρα, όπως ακριβώς το ζήτησατε. Υπέροχο! Σας λατρεύω, Madame Curie. Υπερβολές. Μπορώ λοιπόν με αυτή τη συσκευή στις αποσκευές μου να αναχωρήσω επιτέλους για την Αμερική. Πώς είπατε, τώρα που έκανα τη δουλειά σας, με εγκαταλείπετε τόσο άσπλαχνα. Madame Curie, τη φιλία σας τη θέλω αμέτρητα πολύ, αλλά δυστυχώς... Μα δεν σας είναι απαραίτητη συσκευή μου για να διασχίσετε τον ωκεανό? Μακάρι να είχα το χρόνο να σας εξηγήσω αναλυτικά τις προθέσεις μου, αλλά δυστυχώς η περιπέτεια με καλεί. Εγώ ξέρετε, Άντα, είχα σκοπό. Το ακούτε κι εσείς, έτσι? Δεν είναι παρέστηση? Όχι, δεν είναι. Το ακούω καθαρά. Φτάνουν ήδη στα αυτιά μου στο κραυγές του πλήθους η αποθέωση του πιο θαραλέου ανθρώπου στον κόσμο. Αυτό είναι, κυρίες και κύριοι, είναι ο Μισελ Αρτόρ από τη Γαλλία. Χειροκροτήστε τον. Καταγραμμένη η ώρα που κατασκεύασα αυτή τη συσκευή και χάσα την αγάπη μου. Χειροκροτήστε τον, πατεμόνιο. Αυτό το παρασύρομαι στο καλέσμα. Μισό λεπτό, Άντα. Σπέβαια λοιπόν να δοξάσω την πατρίδα μας. Ζήτω η Γαλλία. Και λέξεις μόνο. Καλή αντάμωση. Ζήτω ο Αρτόρ.
Θα είμαστε σε επικοινωνία. Σας ευχαριστώ θερμά. Οι λέξεις είναι άδιανες, δεν έχουν σημασία. Καταραμένα σύμβολα χωρίς καμιά αξία. Το σ' αγαπώ, το μ' αγαπάς, το πάθος, η λατρεία. Το θέλω να σε ξαναδώ και η επικοινωνία. Σημαίνουνε τα αντίθετα, τα ανάποδα, τα διόλου. Είπες σε θέλω αμέτρητα, σαν να έχεις πει καθόλου. Μα δεν υπήρχε ατμόσφαιρα αν ήμουν στη σελήνη, στο γαλαξιακό κενό, στην πιο γλυκιά γαλήνη. Θα σου μιλούσα τέλειωτα κι εσύ θα μ' απαντούσες, χωρίς να ακούει κανένας μας, έτσι θα μ' αγαπούσες. Όχι στα λόγια τα κενά, όχι στις υποσχέσεις, αλλά στις πιο αληθινές εξωγήινες δεσμεύσεις. Σαν τερατάκια πράσινα μαστεία μου σου δίτσα, μην πικοφάγος θα ήμουνα κι εσύ μια μαϊμούδίτσα. Εσείς, μηχανικέ Μούρφισον, κατάγεστε από την Τάμπα Τάουν, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Για πέστε μας λοιπόν, τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Στην περιοχή υπάρχουν αρκετοί Ινδιάνοι. Μάλιστα είναι και οπλισμένοι. Οπλισμένοι? Αυτό είναι υπέροχο. Δεν είναι όμως βέβαιο ότι θα μας εναντιωθούν. Το θεωρώ περισσότερο από βέβαιο, ταγματάρχα Εφίστον. Θα δοθεί λύση σε αυτό το θέμα, ελπίζω ανέμακτη. Διαφορετικά θα μπορούσαμε να ρίξουμε τον πυροβολικό και να κάνει ένα... Μάστον, σταμάτα επιτέλους τις ανοησίες. Καλά, καλά. Το μια μικρούλα μάχη δεν μπορεί πια κανείς να προσδοκά στις μέρες μας. Με συγχωρείτε, πιστέ μου φίλε, που σας βάζω συνέχεια τις φωνές. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα έχετε τους λόγους σας, πιστέ μου φίλε Μπαρμπικάν. Είμαι σίγουρος και δεν σας παρεξηγώ. Είμαι κι εγώ άτιμος, είμαι κι εγώ άτιμος, πολύ φασαριόζος. Πυροβολικό, το αυτή το αριστερό δεν ακούει καλά, φωνάζω κι εγώ λίγο παραπάνω. Είσαι ο μοναδικός μας. Χωρίς εσένα δεν θα είχε αλάτι η ζωή. Αλλά είναι και κάτι άλλο. Το κρασί και το τυρί του δημάρχου μας. Δηλαδή? Τα φτιάχνει και τα δύο μόνος του και επιμένει να τα προσφέρει και στους άλλους. Δηλητήρια. Μείνετε μακριά τους με κάθε μέσο. Αν ρίξεις ένα μεταλλικό κέρμα μέσα σε ένα ποτήρι από αυτό το κρασί, λένε πως θα λιώσει σε λίγα μόνο λεπτά. Και το τυρί του είναι ακόμα πιο επικίνδυνο. Παιδιά, στο δάσος είχαμε πετάξει για πλάκα ένα κομματάκι μέσα στο στόμα κάποιου αθώου κοκόδιλου. Και? Ο κοκόδιλος το κατάπια μαζί του. Αμέσως μας κοίταξε με δάκρυα στα μάτια και βυθίστηκε σιγά σιγά στα παλτόδινερα, οπωσδήποτε νεκρός. Υπερβολές. Ίσως, αλλά θα το ρισκάρατε. Επιτρέπετε κύριε διοικητά του πυροβολικού. Λέγε παιδί μου. Μόλις πιάσαμε αυτό το τηλεγράφημα για εσάς. Για να δούμε. Αδύνατον. Μπαρμπικάν, τι συμβαίνει? Ακούστε. 30 Σεπτεμβρίου 1868. Προς πολεμικών πλοίων Τάμπικο, αξιότιμε κύριε Μπαρμπικάν. Αντικαταστήσατε στρογγυλών ογούζιων με κυλινδρικό κανονικό μπλήμα. Στοπ. Θα εισέλθω εντός αυτού και θα ταξιδέψω εις Ελλήνη. Στοπ. Έρχομαι με Ατλάντικ. Στοπ. Υπογραφή Μισελ Αρντάν. Μα είναι δυνατόν? Τολμηρό. Τι σπουδαίο πρωτοσέλιδο. Ένας Γάλλος να βάλει τα γυαλιά σε εμάς τους ατρόμητους Αμερικανούς, να δείξει τέτοιο θάρρος που εμείς ούτε καν το διανοηθήκαμε. Δεν θέλει θάρρος τον ταγματάρχα Μάστον. Το θάρρος είναι περίσσος στους Αμερικανούς. Τούτον θέλει αποκοφιά. Αποκοφιά που περισσεύει τσιγάρους. Δηλαδή δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει από κάποιον Αμερικανό μια τέτοια πρόταση χωρίς να θεωρηθεί παράφρονε, ακόμα και από τον πιο γενναίο. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Τουλάχιστον όχι με την τεχνολογία που διαθέτουμε σήμερα. Εντάξει, ησύχασα. Το βαπόρι απ' τη Γαλλία
Το βαπόρι απ' τη Γαλλία, το βαπόρι απ' τη Γαλλία έφυγε για την Φλωρίδα. Δεν κάνει ρήμα, αλλά δεν πειράζει. Τώρα κλαίνει οι Αμερικάνοι που ένας Γάλλος τους την κάνει, ωραίο. Τώρα κλαίνει οι Αμερικάνοι που ένας Γάλλος τους την κάνει. Τώρα κλαίνει οι Αμερικάνοι που ένας Γάλλος τους την κάνει. Τώρα κλαίνει οι Αμερικάνοι που ένας Γάλλος τους την Καλώς ήρθατε, γενναίοι πυροβολητές, στην τιμημένη γη της Φλωρίδας. Και στην ομορφότερη πόλη της, την Tampa Town. Καλώς σας βρίσκουμε. Μα τι κάνεις, Μάστον? Ελέγχω τη γη, για να δω αν θα αντέξει να κρατήσει μέσα της το μεγάλο κανόνι. Εγώ σας αποχαιρετώ, γενναίοι συναδέλφοι. Μα μείνε λίγο, παιδί μου. Έχουμε χρόνια να σε δούμε. Έστω για ένα ποτηράκι από το κασί μου. Ξέρω, Δημάρχε, αλλά η αποστολή μου... Κι εγώ είμαι σε αυστηρή διατάφη. Και εμείς οι υπόλοιποι έχουμε πάρα πολύ πιεσμένο πρόγραμμα. Μηδέν αγουλίδι τυρί δεν προκάνω να πάρω στη χέρα. Πάρα πολλή δουλειά. Καταλαβαίνετε, αγαπητέ Δήμαρχε, ότι ο χρόνος μας πιέζει αφόρητα. Για το λόγο αυτό, εγώ και ο πιστός μου φίλος Μάστον θα αναχωρήσουμε πάρα αυτά για μια εξερεύνηση της περιοχής. Η επιλογή της τοποθεσίας όπου θα στηθεί το κανόνι μας επί. Πολύ κρίμα. Τόσο καζί και τόσο τυρί να πάνε χαμένα. Τέλος πάντων, θα σας συνοδεύσουμε στην εξερεύνησή σας με ένα οπλισμένο απόσπασμα. Η γη της Φλωρίδας, αγαπητέ, εκτός από εμάς τους πολιτισμένους Αμερικανούς, φιλοξενεί δυστυχώς και τους ομοσταγείς Ινδιάνους. Δεν φοβόμαστε. Αντίθετα, γουστάρουμε. Τρελά. Αλίμονο, ταγματάχα μου. Είστε περιβόητο για την τόλμη και την γενναιότητά σας. Αλλά καλού κακού, ας έχουμε το νου μας. Για πέστε μου, Σοφέ Μπαρμπικάν, τι ακριβώς αναζητάμε? Έδαφος ξερό και πετρώδες. Τουλάχιστον 300 οργές πάνω από τη θάλασσα. Σε απόσταση όχι μεγαλύτερη των 20 χιλιόμετρων από την Tampa Town. Και οπωσδήποτε όχι μέσα σε αυτό το πυκνό δάσος και αρκετά μακριά από αυτούς τους ξεπλισμένους κροκόδιλους. Σουτ! Έπρεπε να πάρουμε μαζί μας λίγο τυρί. Είπατε κάτι, ταγματάχα μου? Όχι. Ας κατηφορήσουμε λοιπόν νότια και μετά και το ποτάμι αλήθεια που πίνεται στο όνο του Χιλίσμπο θα θαυμάσουμε αυτό το ύψωμα. Τον πέτρινο λόχο, όπως το λέμε εμείς εδώ. Αριστούργημα. Αυτή θα γίνει λοιπόν η φωλιά της Κολομβιάδας μας. Το κανόνι αυτό θα έχει και όνομα. Και τι όνομα! Τιμημένο! Μπράβο, Μάστον! Είσαι φάνταστο! Ευχαριστώ, βράδυ σου. Δυστυχώς αποκτήσαμε παρέα. Παρακαλώ κύριοι, κατεβάστε αμέσως τα όπλα. Λευκά πρόσωπα, τα συμμετέρας τάξης οι αρχαίοι μονόμοι δικάζουσι. Δηλεείτε και ασεβείς. Το λαμπρόν οφθαλμό της νυχτός δουλεύεστε εξορίξε τη συμμετέρης τόξης. Ή και πόθη μας εκ της πατρόας γιος εξηρώσατε, πατήσαντες τα συμμετέρας νομάς, μην νομίσετε τύχη να δαθήν πως ούτων μήνε παροιμήν, ώστε μη διδώνει ημάς δίκην των ημετέρων εγκλημάτων και του μιένιν των ιερών ουρανών. Εις οργήν τα θυμών εμπίπτωμεν και άγριον εύθρος ευθέρομεν ημάς. Ερυθρόδερμοι, το δίκαιο και το άδικο ανταλλάσσουν συνεχώς θέση στον κόσμο, όπως η μέρα και η νύχτα. Μην περιφρονείτε λοιπόν τη νέα τάξη πραγμάτων και μη ζητάτε εκδίκηση. Κάντε μια νέα αρχή ξεκόβοντας από τα παλιά. Λευκά πρόσωπα καταγελώσουν ημών και μέτρημον της αρχαίας Σόφιας.
Δέχομαι την οργή σας. Μα δώστε της τόπο. Και ελάτε να κατοικήσουμε μαζί τον νέο μας κόσμο. Και εμείς θα σας γεμίσουμε τιμές. Περί τιμής λέγουσι, σι αφε, τι λέγει. Πρόσχετε τον ούν, εντέτοιμενη εισήν πανουσιέν. Δεκά προσπαθαντών πονηλία υπερέχους. Η οβίδα μας δεν είναι μια κοινή φωνική οβίδα. Αντίθετα, η οβίδα μας είναι το θέμ. Θα στηθεί αιώνια στην επιφάνεια του φωτεινού φεγγαριού, σημάδι σεβασμού και λατρείας ολόκληρης της ανθρωπότητας προς το μέγα σύμπαν. Φεφ, αλίσκομαι από της δολίας αλόπεδο, το τσι μη την εμήν οτίν σβενίνε. Στη μία πλευρά της οβίδας θα χαράξουμε εμείς οι Αμερικανοί την τιμημένη μας σημαία. Στην άλλη πλευρά χαράξτε εσείς οι Ινδιάνοι τα δικά σας ιερά σημάδια. Ελάτε λοιπόν μαζί μας γεμάτη καλοσύνη και όχι οργή. Ελάτε και ευλογήστε την αποστολή μας με τις χάρες σας. Λέγω ότι τι μας δέσχεστε. Ταυτό κακό ομολογώ. Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Εμείς, οι βούλεστες συν με τα σοφίας αληθής. Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Τον πλανήτη δεν τον αντέχω. Θέλω να εξέλθω, θέλω να εξέλθω. Βαρέθηκα τις γήινες, θέλω εξωγήινες. Με 10 βυζάρες, γκομενάρες, με πόδια ατελείωτα. Πάθια χαλίνοτα. Να με ξεκουράζουν μετά τις μάχες που θα δίνω με τέρατα πράσινα. Με νύχια γαμψά τόσο τρομακτικά. Αλλά όχι για μένα που είμαι ατρόμητος. Στρατιώτης γενναίος του πυροβολικού. Κι όμως νιώθω σαν το μζήλο κλειδωμένο σε ένα σκύλο. Θέλω άλλους σκύλους. Υπάρχει ένας κόσμος εκεί έξω που τον θέλω πάρα πολύ, πάρα πολύ. Θέλω πλανήτες, αστέρια, ήλιους, ξένους γαλαξίες να γουστάρω. Χαρτινό το φεγγαράκι λέει ένα τραγουδάκι, μα εγώ λέω πως είναι αληθινό. Θα έχω δώσει μια νοβίδα που θα έχω σαν ασπίδα και μια μέρα θα το επισκεφτώ. Όποιος δεν θέλει ας μείνει πίσω εδώ στη γη. Να κάνει ειρήνη, να παίρνει ασπιρίνη. Να παντρεύεται χοντρές, να κάνει 3 δουλειές, να του τα τρώνε οι λογιστές. Να αλλάζει πάνες σε χεσμένα μωρά κλαψιάρικα. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Εγώ τη ζωή που ποθώ θα τη βρω στη σελήνη. Χαρτινό το φεγγαράκι λέει ένα τραγουδάκι, μα εγώ λέω πως είναι αληθινό. Θα έχω δώσει μια νοβίδα που θα έχω σαν ασπίδα και μια μέρα θα το επισκεφτώ. Πώς πάνε οι εργασίες? Πώς πάνε οι εργασίες? Ακριβώς μέσα στο πρόγραμμα. Υπέροχο. Δεν μου λες, Μάστον, είναι όλη αυτή η φασαρία που ακούω? Είναι το πλήθος που έχει συγκεντρωθεί στο λιμάνι. Α, ώστε έφτασε στην ώρα του. Εμφανίστηκαν στον ορίζοντα τα φουγάρα του Ατλάντικ. Αυτή η υποδοχή με τιμές με ανησυχεί. Το αστείο παρατράβηξε. Ναι, αλλά η δημοτικότητα της επιχείρησής μας εκτινάχτηκε στα ύψη. Αυτός ο παλαβός Γάλλος έχει τρελάνει και όλους τους υπόλοιπους. Αλλά φυσικά στο τέλος θα γελιοποιηθεί ο φουκαράς. Μπαρμπικάν,
Θα επιτρέπατε να τον υποδεχτώ εγώ? Ούτε για αστείο, Μάστον. Δεν θυμίζεσαι, ξέρεις, για τη λεπτότητά σου. Μα τι λέτε, ακούστε. Θα είμαι λεπτότατος. Θα γελώ συγκρατημένα και ευγενικά μέχρι να πλησιάσει κοντά και τότε θα του σφίξω το χέρι τόσο δυνατά που θα του ανέβει το αίμα στο κεφάλι και θα του φωνάξω μπροστά στο πλήθος. Όχι, νιώθω τρόμο. Άντε ρε και πινκ-πονγκ. Γάλε, πινκ-πονγκ. Κοντράτες, Μάστον. Αυτά φοβάμαι. Ξέρεις βέβαια πως είναι ωφέλιμο να μην γελιοποιηθούμε κι εμείς μαζί του. Γι' αυτό πρέπει να είμαι εγώ ο πρώτος που θα του μιλήσω, Έλκυστον, ενημερώστε παρακαλώ με τον ασύρματο τον καπετάνιο του Ατλάντικ. Κύριε Αρντάν, μόλις επιβιβάστηκε στο πλοίο μας ο διοικητής του πυροβολικού των ΗΠΑ που επιθυμεί να έσετε μια ιδιωτική συζήτηση. Πολύ σοφή σκέψη. Με τιμά. Να περάσει παρακαλώ. Ώστε εσείς είστε ο διαβόητος Μισελ Αρντάν. Και εσείς ο σοφός Μπαρμπικάν. Ας μην χρονοτριβούμε. Ο κόσμος στην προβλήτα περιμένει να σας υποδεχτεί. Τους ακούτε, φαντάζομαι, είναι χιλιάδες. Όπως το ονειρευόμουν. Ξέρετε, Αρντάν, το όνειρό σας κινδυνεύει να καταλήξει σε εφιάλτη. Τα ίδια αυτά χέρια που τώρα φλέγονται από τον πόθο να σας χειροκροτήσουν, μπορεί να σας λιντσάρουν αν γελιοποιηθείτε. Η σοφία σας δεν είναι μύθος, Μπαρμπικάν. Δεν θα σας πω ούτε μία παραπάνω περιττή λέξη. Θα σας δείξω μόνο αυτό. Και τι είναι αυτό, παρακαλώ? Η πρώτη στον κόσμο συσκευή οξυγόνου. Πώς? Θέλετε να πείτε ότι... Ανανεώνει πλήρως τον αέρα ενός ερμητικά κλειστού δωματίου. Ή αν προτιμάτε καλύτερα, μια σοβίδας στην περίπτωσή μας. Έχετε στη Γαλλία τέτοια τεχνολογία? Μάλιστα. Για την ακρίβεια, η συσκευή αυτή είναι η πρώτη στον κόσμο. Ξέρετε, εγώ είμαι της ξηράς και το κούνημα της θάλασσας με ταράζει λίγο. Θα μπορούσα να καθίσω. Παρακαλώ, σαν το σπίτι σας. Μα τι κάνει ο Μπαρμπικάν, 3 ώρες έχουν περάσει. Δεν πιστεύω να ανησυχείτε, ταγματάρχα μου, για την πονηριά του πιστού σας φίλου. Σίγουρα θα τον πείσει στο τέλος τον Γάλλο να γυρίσει πίσω από εκεί που ήρθε και μάλιστα με το ίδιο πλοίο. Αλλά ο Γάλλος είναι πεισματάρης. Και γι' αυτό αργεί. Αλλά πού θα πάει, θα πιστεί στο τέλος. Ο Μπαρμπικάν δεν έχει αποτύχει ποτέ σε τέτοια θέματα. Όχι, θα αφήναμε ένα τόσο δαγαλάκι να μας κάνει το μαγκά. Μα τι συμβαίνει. Κοιτάξτε, βγαίνουν μαζί στην κουπαστή του πλοίου. Περήφανοι Αμερικανοί, είναι τιμή μου να σας παρουσιάσω σήμερα, εδώ, με σάρκα και οστά, τον γενναιότερο του κόσμου, τον Ατρόμητο, τον άνθρωπο που πρώτος θα πατήσει το πόδι του στη σελήνη, τον Μισελ Αρντάν από τη Γαλλία. Σκάσω από το κόμμα. Ώστε αυτό ήταν λοιπόν. Μια επιχείρηση δολοφονίας. Σας παρακαλώ, κύριε, πώς βρεθήκατε εδώ? Όπως και εσείς, Μπαρμπικάν. Αλλήμονο αν ένας ανώτατος αξιωματικός του ναυτικού δυσκολευόταν να επιβιβαστεί σε ένα τέτοιο πλοιάριο. Μα είχα δώσει ρητές εντολές να απαγορευτεί η επιβίβαση οποιουδήποτε. Οποιουδήποτε, Δηλαδή θέλετε να πείτε πως δεν με αναγνωρίζετε. Όχι βέβαια. Δεν σας έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου, κύριε. Και δεν με ενδιαφέρεται και καθόλου να σας το ομολογήσω. Παρακαλώ, παραμερίστε. Το πλήθος στην προκυμαία περιμένει να υποδεχτεί αυτόν τον ατρόμητο άντρα. Μην ανησυχείτε. Δεν θα σας καθυστερήσω πολύ. Άλλωστε, ποιος θα ήθελε να χάσει τη δεξίωση με κρασί που θα παραθέσει ο δήμαρχος. Και λένε ότι το τυρί είναι ακόμα χειρότερο. Πόσο δίκιο έχετε. Ίσως λοιπόν θα έπρεπε να δώσετε στον κύριο Αρντάν να φάει λίγο από αυτό το τυράκι, αντί να τον δολοφονήσετε στον ουρανό. Και το τυρί θα φάω και στη σελήνη θα πάω, κύριε. Δεν θα το νομίσω, άμυαλε. Το τρομερό τίναγμα της εκπλησοκρότησης θα σε κάνει συντρίμμια. Η βιομηχανική εξυπνάδα των Αμερικανών πιστεύω ότι θα επιτρέψει στο σοφό Μπαρμπικάν να βρει μια λύση για αυτό το θεματάκι. Και τι θα αναπνέετε στον δρόμο? Έφερα μαζί μου από τη Γαλλία μια μηχανή. Μπα. Αλήθεια λέει. Μάλιστα. Και πείτε μου σας παρακαλώ, εάν φτάσετε τέλος πάντων κάποτε στη σελήνη όπως επιθυμείτε, μετά πώς θα γυρίσετε πίσω? Δεν θα γυρίσω ποτέ. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Είστε τελείως τρελός. Τόσο το καλύτερο. Αφού η τρέλα μου θα με πάει στη σελήνη. Μα την αλήθεια δεν ξέρω γιατί τραβάω τόσο πολύ μια συζήτηση που δεν έχει καμία αξία. Κάντε ό,τι θέλετε. Μήπως φταίτε εσείς?
Άλλος είναι ο υπεύθυνος. Και ποιος είναι αυτός ο άλλος, παρακαλώ? Είναι ο ανόητος που διοργάνωσε τη γελία και αδύνατη αυτή επιχείρηση. Μα ποιος είστε εσείς επιτέλους που τολμάτε να με αποκαλείτε ανόητο? Ο πλοίαρχος Νίκολ. Πώς? Εσείς είστε λοιπόν? Ναι. Με προσβάλατε. Και μάλιστα μπροστά σε ένα Γάλλο. Θα μου δώσετε λόγο για αυτή την προσβολή. Αμέσως. Όχι αμέσως. Θέλω το ζήτημα να μείνει μυστικό μεταξύ μας. Είναι ένα δάσος έξω από την Τάμπα Τάουν. Το δάσος του Σκέρσναμ. Το ξέρετε? Το ξέρω. Θα μου κάνετε τη χάρη να μπείτε αύριο το ξημέρωμα στις 5 από κάποιο μέρος? Ναι. Και δεν θα ξεχάσετε να πάρετε μαζί σας και το όπλο σας. Ούτε και εσείς το δικό σας. Ασφαλώς. Σύμφωνοι. Παρακαλώ, Μισέ Αντάν. Τι υπέροχο το κρασί σας με φουσκάλες, Δήμαρχέ, με φάμιλο του Γαλλικού. Επιτέλους, ένας άνθρωπος με γούστο. Και αυτό το μουχνιασμένο τυρί, με την απαράμιλη μυρωδιά ποδαριλάς, φανταστικ. Είναι πραγματικά γενναίος. Μάστον. Άντε παίξτε πινκ-πονγκ κι εσείς, Έλφιστον. Ξέρετε, η προαγιά μου είναι το Γαλλής. Πέστε το, Δημάρχε μου, έτσι εξηγείτε το γαφινάτο γούστο σας. Εσείς, Μπαμπικάν? Όχι, όχι, ευχαριστώ, έχω λίγο το στομάχι μου, ξέρετε. Ευτυχώς. Εσείς, Μάστον? Ναι, γιατί όχι. Άνθρωποι. Νομίζω υπάρχουν 6 ή 7 το πολύ. Αλλά δεν ξέρεις ποτέ που να τους βρεις. Βλέπεις, δεν έχουν ρίζες οι φουκαράδες. Και ο άνεμος τους πάει και τους φέρνει. Και τι να τους κάνεις βέβαια, μεγάλος μπελάς. Έχουν τουφέκια και μας κυνηγάνε. Ανατρέφουν όμως και κότες. Αυτό είναι το μόνο τους όφελος, οι κότες. Εσύ έχεις κότες? Ένας ταγματάρχης του πυροβολικού δεν εκτρέφει κότες, γελίο ζώο. Τέλος πάντων, τι ασχολούμαι, κάνει και κρύο. Νιώθεις μοναξιά στο όνειρο χωρίς ανθρώπους. Κι ανάμεσα στους ανθρώπους πάλι μοναξιά νιώθεις. Φίδι, εσύ και τα φιλαράκια σου δεν κόβετε τις φιλοσοφίες, λέω εγώ. Άντε μη σε λιώσω. Εσύ, εμένα. Ναι, γιατί δεν σου γεμίζω το μάτι, δεν μου φαίνεσαι και τόσο δυνατό. Κι όμως, όποιον δαγκώσω, τον στέλνω πίσω από εκεί που ήρθε. Αρκεί φυσικά να το θελήσω. Αχ, εγώ, πόσο πολύ θέλω να πάω πίσω από εκεί που ήρθα. Κοντά στον πιστό μου φίλο, τον Μπαρμπικάν. Μακάρι να έλεγες την αλήθεια, δειλέ ψεύτη. Αμφιβάλλεις για τη δύναμή μου. Φυσικά. Βάζω στοίχημα ότι είσαι ένα αδύναμο, φαντασιόπληκτο φίδι. Όλο σόου και επίδειξη. Και άσχημο. Οπωσδήποτε άσχημο. Έτσι, Φέρνα την καραβανά. Πού σου ρε, άσε λίγο τον άνθρωπο να του κάνουμε πλάκα. Δεν το πιστεύω. Την έκανες πάλι τη χοντράδα σου. Άντε να αντέξουμε τώρα άλλα 100 χρόνια μοναξιάς. Χρειάζεσαι ψυχανάλυση, φίλε. Ρε, δεν πάτε να παίξετε πινκ-πονγκ κι οι δυο. Αχ, το στομάχι μου. Αχ, το κεφάλι μου. Μα τι κάνετε εσείς εδώ? Όλη τη νύχτα με τον πιστό σας φίλο τον Μπαρμπικάν δεν κλείσαμε μάτι. Ώστε ενδιαφέρεστε για την υγεία μου. Αγαπητέ, ο γενναιότερος Γάλλος και ο γενναιότερος Αμερικανός έχουν ένα σπουδαίο κοινό χάρισμα. Και ποιο είναι αυτό, παρακαλώ? Η γενναιότητά τους φυσικά, Μάστον. Ναι, πρέπει να ομολογήσω ότι έχετε δίκιο. Μα πού είναι ο Μπαρμπικάν? Στο δάσος του Σκέρσναμπ. Ξέρετε, πρόκειται να μονομαχήσουν με τον πλοίαρχο Νίκολ. Πώς? Μα πρέπει να τους προλάβουμε αμέσως, Αρντάν. Τίποτα δεν είναι πιο φρικτό από τις μονομαχίες στην Αμερική. Θα σας εξηγήσω στον δρόμο. Φύγαμε! Οι αντίπαλοι κυνηγούνται μέσα στα δάση κρυμμένοι ο ένας από τον άλλο και χτυπιούνται ξαφνικά. Πολλές φορές μάλιστα παίρνουν μαζί και τα κυνηγητικά σκυλιά. Μα τι άνθρωποι είστε τέλος πάντων εσείς οι Αμερικανοί?
Τι να γίνει, τέτοιοι είμαστε. Ας κάνουμε γρήγορα τώρα. Αγαπητέ, μήπως είδατε κανένα κυνηγό? Κυνηγό? Ναι, είδα έναν. Είναι πολύ ώρα? Καμιά ώρα περίπου. Όχι, ήρθαμε πολύ αργά. Δεν μου λέτε, ακούσατε τουφεκές? Ούτε μία. Καθώς φαίνεται, ο κυνηγός σας δεν κάνει καλό κυνηγή. Και εσείς, αγαπητέ μου, δεν είστε και ο καλύτερος ζωγράφος. Είμαι βέβαιος ότι οι πωλήσεις σας θα είναι ελάχιστες. Ούτε μία. Αλλά πώς του καταλαβάτε? Έχετε πινελιά, δεν λέω, αλλά βάλτε και λίγο χρωματάκι, βρε αδερφέ, πολύ μαυρίλα. Αυτή είναι η μοντέρνα τάση στην πατρίδα μου. Για δοκιμάστε το κι εσείς. Να, είδατε, πολύ καλύτερα. Πράγματι, σας ευχαριστώ, ξένε, που βάλατε χρώμα στη ζωή μου. Δεν μου λέτε, Μάστον, εισχωρώντας το δάσος, δεν κινδυνεύουμε να αρπάξουμε κι εμείς καμιά σφαίρα? Μπα, ώστε μέχρι εδώ φτάνει η γενναιότητά σας, Αρντάν, Να σας πω, προτιμώ να φάω 10 σφαίρες στο κεφάλι παρά να φάει μία ο Μπαρμπικάν. Έχετε δίκιο. Βλέπετε, εσείς δεν είστε μόνο γενναίος, αν όχι γενναιότερος και από μένα τον ίδιο, αλλά και πιστός. Αρετή στην οποία εγώ, δυστυχώς, δεν μπορώ να πω ότι έχω διαπρέψει στη ζωή μου. Είδατε τίποτα? Κάποιος είναι εκεί κάτω. Άνθρωπος? Ναι. Πλοίαρχε Νίκολ. Τι γυρεύετε εσείς εδώ? Ήρθαμε να σας φίξουμε το χέρι και να σας εμποδίσουμε να σκοτώσετε τον Μπαρμπικάν ή να σκοτωθείτε από εκεί. Ο Μπαρμπικάν, ο άνανδρος. Τον γυρεύω 2 ώρες τώρα. Πού κρύβεται? Νίκολ, ό,τι λέτε τώρα δεν είναι ευγενικό. Μάλλον θα διασκεδάζει και εκείνος, ελευθερώνοντας τα σκλαβωμένα πουλιά από αυτού του δάσου. Ανάμεσα σε μένα και τον Μπαρμπικάν υπάρχει μια τέτοια ζηλιά, ώστε μόνο ο θάνατος ενός από τους δυο μας. Ελάτε. Σοφοί άντρες σαν και εσάς δεν είναι δυνατόν να χτυπηθείτε. Θα χτυπηθούμε. Πλοίαρχε, πέστε πως είμαι ένας Μπαρμπικάν και εγώ. Πυροβολήστε εμένα. Το ίδιο κάνει. Κύριε, τα αστεία να λείπουν. Ακούω τη φωνή του. Α, εδώ είσαι, δειλέ. Τι είναι αυτό που φωνάζεις ότι βρήκες? Τον τρόπο! Ποιο τρόπο? Τον τρόπο που θα εκμηδενήσει τον ξαφνικό κλονισμό που θα υποστεί το βλήμα μας όταν εξφενδονιστεί και όταν προσελεινωθεί. Αλήθεια? Ναι! Το νερό. Μόνο με την ελαστικότητα του νερού θα τα καταφέρουμε. Θα κατασκευάσουμε 2 ξύλινα διαφράγματα όπως το σχήμα αυτό. Κατά την εξφενδόνηση το δάπεδο θα υποχωρήσει σταδιακά και το νερό από κάτω του, αυτό το τεράστιο υγρό ελαττήριο θα ανέβει στο δεύτερο διάφραγμα στο ταβάνι. Ακριβώς το αντίστροφο θα συμβεί κατά την προσελήνωση. Ένα μικρό πείραμα στην παραλία με μερικά ζώα μέσα σε μία οβίδα και ένα κανόνι των 75 είναι αρκετά για να αποδείξουν τους ισχυρισμούς μου. Εγώ προσφέρω μάλιστα και τη γάτα μου. Εννοείται πως από μηχανικής απόψεως και τηγουμένων των αναλογιών, αν τα ζώα ζήσουν που θα ζήσουν, τότε θα τα καταφέρω και εγώ. Το νερό θα σε σώσει, φίλε μου. Το νερό. Εσείς τι λέτε, πλοίαρχε, που γνωρίζετε το νερό συγγνώμη, πλοίαρχε, ξεχάστηκα μέσα στους μηχανικούς υπολογισμούς μου και... Μα αν είναι δυνατό. Ευτυχώς που δεν ανταμώσατε νωρίτερα. Όταν ένας άντρας ξεχνά το μίσος του για να λευτερώσει σκλαβωμένα πουλάκια ή για να βυθιστεί σε προβλήματα της μηχανικής, τότε αυτό το μίσος δεν είναι επίφοβο. Πολύ σωστά. Καλοί μου άνθρωποι, για να αποδείξετε και οι δύο ταυτόχρονα ότι θα διακινδυνεύατε και την ύπαρξή σας ακόμα για μια μεγάλη ιδέα, παραδεχτείτε παρακαλώ την πρόταση που θα σας κάνω. Πέστε την επιτέλους. Ελάτε και οι δύο μαζί μου στη σελήνη. Έτσι θα δείτε από κοντά αν θα φτάσουμε ή αν θα μείνουμε στη μέση του δρόμου. Λοιπόν, τι λέτε? Δέχομαι. Κι εγώ. Κι εγώ. Α, όχι, εσύ καλέ μου φίλε θα μείνεις πίσω στη γη. Και γιατί παρακαλώ? Μα για να μας φυλάσει από εδώ κάτω φυσικά. Κρίμα. Τέλος πάντων. Να ξέρετε όμως ότι θα μου λείψετε. Μπραβό σε όλους μας λοιπόν. Τελικά τα κανονίσαμε και γίναμε όλοι αγαπημένοι φίλοι. Και από τους πιο αγαπημένους φίλους στον κόσμο όλο θα έλεγα. Ζήτω η φιλία μας! Ζήτω το πυροβολικό! Ζήτω το ναυτικό! Ζήτω εγώ!
είμαστε βαθιά εντός του μέρωτος μας κι ο θάνατος που καρτερά είναι ο βολός μας για τις χαρές που λάβαμε και για τις καταιγίδες που είναι κι αυτές πολύτιμες, που είναι κι αυτές ελπίδες και κάθε πόδιο για καλό και κάθε πόδιο σκαρά να την ανέβει ο άνθρωπος να κάνει πέντε σάρα. Στα φτερά του νιώθει τα αέρατη να τη στάσει και με το νου του κόφει πως θα ήταν πιο ελεύθερος σε ένα κενό αέρος, μα θα πέφτε ο φουκαράς για δεν υπάρχει μέρος. Καλύτερα απ' αυτό εδώ, καλύτερα από τώρα κι ας φεύγουνε οι ουρανοί κι ας μένετε η πόρα. Στα νοχθροί για μέρες μήνες χρόνους κι ένας ταλού εβάλαμε για όλους και τριβόλους. Βγήκαμε αλλά με κόπουσμα χαλάει και το λούδι σαν ανθί έχει αγάπιου αγάπη. Γιουπί! Τα καταφέραμε. Μπράβο, αγαπητέ Μπαρμπικάν. Η παγίδα σας λειτουργήσε άψογα. Άσε τα λόγια μικρέ και πιάσε το σάκο. Ο ταγματάρχης Μάστον δεν χρειάζεται να ανησυχεί. Εδώ τον έχω το σάκο και τσουπ, μέσα ο σκύουρος. Ψιψίνα, ψιψίνα. Σε ετοιμότητα, Νίκολ. Πανέτοιμος, Μάστον. Αρκεί να εμφανιστεί. Να είσαι σίγουρος, μεγάλε. Την ξέρω καλά τη γάτα μου. Με απαλές κινήσεις, αθόρυβα. Τώρα! Φίλε, ξέρεις να τον δουλεύεις καλά το γάτζο. Δεν θα τον άλλαζα ούτε για 3 χέρια. Λοιπόν, τα καταφέραμε, Μάστον. Έχουμε και τη γάτα. Διατάξτε πλοία και Νίκολ. Γενναίοι μου δίτες, πάρτε τα ζώα και την οβίδα και γεμίστε το κανόνι με προσοχή. Βολή σε 1 ώρα ακριβώς. Διατάξτε πλοία και Νίκολ. Ας λέωσε, τα χουλή που γαλεμένον είναι ο Νίκολ. Δεν ήταν που να σου πω ρε κουμπάρε. Μπήκαμε στις δυτικές δυνάμεις για να κουαλούμε γκάτσου και σκιούρους. Έφτανε έναν πείραμα. Όμον μωρόν ο Νίκολ και ο Μπαρμπικιάν. Φόρενε ρε πάρε, όταν ήρθαμε τα χαμέ ήταν ένα μιτσί φορκό. Και τώρα είναι ολόκληρη πόλη ρε κουμπάρε. Το φεγγάρι και ο Γάλλον εγουτούρεψαν. Ντόνα λέωσε, θα έρθαν όλοι. Πάρε, αλλά είσαι να πιούν καμιά φραπτικά στη στράτα. Είσαι βέση καρδιά.
Που ανέφτασε ζέστη. Άραγε θα είναι όλα έτοιμα. Μάστον, σε παρακαλώ. Οι δίτες μου θα προτιμούσαν το θάνατο παρά τον εξευτελισμό μιας αργοπορίας. Μπράβο, Νίκολ. Η πειθαρχία και ο σεβασμός που εμπνέεται στους άντρες σας με συγκινεί. Τα λόγια αυτά με τιμούν. Ιδιαίτερα όταν προέρχονται από έναν σοφό και γενναίο διοικητή του πυροβολικού, όπως εσείς, Μπαρμπικάν. Αχ, το ναυτικό. Το ναυτικό έχει παράδοση στην πειθαρχία. Ενώ σε εμάς το πυροβολικό, ο καθένας το παίζει ελεύθερος και ωραίος. Και πολύ καλά κάνει. Αν μου επιτρέψει ο ταγματάρχης Μάστον να του θυμίσω ότι ο άνθρωπος γεννιέται ελεύθερος. Α, αρκετά με τις γαλλικές αναρχικές σου ιδέες, Αρντάν. Φοράς αυτό το αστείο κοστούμι και νομίζω ότι λες εξυπνάδες. Να σας πληροφορήσω ότι το κοστούμι μου το φορούσαν και οι Beatles. Και είναι του λογαρού Πέπερ. Μας κούφανες. Οι Beatles δεν έχουν γεννηθεί ακόμα, νεαρέ μου. Μην ξεχνάς, είμαστε στο 1869. Ναι, βέβαια, δεν έχετε άδικο. Συμβαίνουν όμως αυτά. Και εσάς, βέβαια, το καπέλο σας... Αχ, τι μου θύμισες. Τι μου θύμισες αυτό το καπέλο, Αρντάν. Το άρπαξα από ένα Μπολσεβίκο έξω από το Λένιγκραντ όταν... Θέλει να πει Μάστον ότι... Α, ναι, βέβαια. Και οι Μπολσεβίκοι δεν έχουν ακόμα γεννηθεί. Ναι. Τέλος πάντων, καλά το είπε το παιδί. Συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, ας αφήσουμε τώρα στην άκρη τις μικρές προσωπικές μας διαφωνίες και ας συγκεντρωθούμε στο πείραμά μας. Σας επισημαίνω ότι η επιτυχία του πειράματος είναι καθοριστική για τη μοίρα ολόκληρης της ανθρωπότητας. Ορθά μίλησες, σοφέ Μπαρμπικάν. Ευχαριστώ πολύ, Νίκολ. Ας αρχίσουμε, λοιπόν. Επιτέλους, μια κανονιά. Πολύ γουστάρω τις κανονιές. Μπουμ, μπουμ, μπουμ. Μπράβο! Ησυχία. Θέλω να απολαύσω τον υπέροχο κρότο. Τι θεσπέσια μουσική. Τι γλυκό άρωμα μπαρουτιού. Βρωμάει βέβαια και λίγο. Τσικνίσαμε τα ρούχα μας. Τελικά οι Γάλλοι δεν έχουν καθόλου γούστο. Εδώ είμαστε! Εδώ! Μην ανησυχείτε, Μπαρμπικάν. Οι γενναίοι μου δίτες μας έχουν ήδη εντοπίσει. Δίκιο έχετε, Νίκολ. Για να δούμε, έχω μια αγωνία. Διοικητά του πυροβολικού, το ναυτικό σας διά με σεβασμό και τιμή την οβίδα του πειράματος. Ευχαριστώ, γενναία δίτη. Για να δούμε. Η γάτα! Η γάτα είναι ζωντανή! Ναι, αλλά ο σκύουγος εξαφανίστηκε. Συμφορά μας! Την ξέρω καλά αυτή τη γάτα και έχω μια υποψία. Ανοίγουμε το στόμα αυτού του θρασίτατου σαρκοφάγου και τι βρίσκουμε μέσα? Τον σκύουγο, τον καημενούλη. Άλλο ένα θύμα στο βωμό της πρόοδου, Αρντάν. Τι να κάνεις? Δεν είναι πολύ αστείο, Η γάτα έφαγε το σκύουρο. Νομίζω ότι ο σκύουγος δεν τον βρήκε και τόσο αστείο, ταγματάρχα. Τι να κάνεις? Έτσι πάμε μπροστά, κολλητέ, με θύματα. Πώς αλλιώς? Πολύ αστείο. Σκύουρος, γάτα. Τον έφαγε. Το σχέδιο των Ινδιάνων είναι υπέροχο. Για να δούμε και το δικό μας. Τι! Μα δεν είναι δυνατόν! Τι ζωγραφίσατε στην οβίδα μας, κύριε? Μα τη σημαία φυσικά. Έτσι δεν είπατε? Ποια σημαία, κύριε? Της πατρίδας μου, της Ολλανδίας βέβαια. Μα θα τρελαθούμε. Όταν είπαμε σημαία, εννοούσαμε τη σημαία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, αγαπητέ. Μάλιστα, κάτι τέτοιο. Αμάν πια με αυτούς τους μετανάστες. Μα γιατί αγανακτείτε, σοφέ Μπαρμπικάν? Σε αυτή τη γη όλοι μετανάστες δεν είμαστε. Δεν μου λες, Ελφιστόν, μήπως έγινες και κομμουνιστής τώρα? Μα τι λέτε, στρατηγέ Μόργαν? Αν το καλοσκεφτεί βέβαια κανείς, ο μαρξισμός, σαν επιστημονικό εργαλείο θέλω να πω. Φτάνει, Ελφιστόν, φτάνει! Κύριε Διοικητά! Λέγε, μηχανικέ μου, Ορφισόν. Σας αναφέρω με περηφάνεια ότι ολοκληρώθηκε το αστεροσκοπείο στα Βραχώρη και βρίσκεται σε πλήρη λειτουργία από χτες το βράδυ. Πάνω στην ώρα. Τι αγωνία! Πώς είναι εκείνοι που δεν μπόρεσαν να κοιμηθούν εχθές τη νύχτα? Πόσες καραλιές χτυπάνε ανήσυχα. Μαύρησαν οι κάμποι γύρω από τον πέτρινο λόφο. Κάθε τέταρτο της ώρας το τρένο της Τάμπα Τάουν ξεφορτώνει χιλιάδες περίεργους. Νέους, γέρους, ακόμα και παιδιά. Η τοπική εφημερίδα υπολογίζει τους επισκέπτες σε 5 εκατομμύρια. Δεν κατέχω.
αν εσμίξανε άλλη βόλτα, τόση να ονομάτι την ιδιαμένη ώρα. Και όλοι είναι κυριευμένοι από μια χαρά, αλλά ταυτόχρονα και από έναν φόβο κρυφό. Όλοι θέλουν να γίνει τέλος πάντων ό,τι πρέπει να γίνει. Ας μην τους αφήσουμε να περιμένουν λοιπόν. Για κοιτάξτε, το φεγγάρι ακριβέστατο στο ραντεβού του. Πρόβαλε στον ορίζοντα. Ταγματάρχα Μάστον. Διατάξτε, κύριε Διοικητά. Συντονίσατε το ρολόι σας με το δικό μου. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Και τι ώρα λέτε? 10 ακριβώς, κύριε Διοικητά. Ώρα να μπείτε στην οβίδα. Από τη στιγμή αυτή, ταγματάρχα Μάστον, σας ορίζω αντικαταστάτη μου. Διοικητή του Πυροβολικού των Ηνωμένων Πολιτειών, πρόεδρο του Τηλεβολικού Συλλόγου και διευθυντή της λαμπρής αυτής επιχείρησης, του εξφενδονισμού 3 αποφασισμένων και ατρόμητων ανδρών από τη γη στη Σεδίνη. Τι συμβαίνει, κύριε Διοικητά? Κλαίτε? Όχι βέβαια. Στην οβίδα γρήγορα. Χασομέριδες. Διατάξτε, κύριε Διοικητά. Σαν αναπαυτικό δωμάτιο είναι η οβίδα μας. Και σαν σιδερένια φυλακή. Ναι, αλλά τι φυλακή. Φυλακή που ταξιδεύει στο διάστημα. Γελάς, Αρντάν. Μπορεί να γίνει ο τάφος μας. Ας γίνει. Δεν τον αλλάζω με κανένα άλλο τάφο που στέκει ακίνητος. 10 και 20. 27 τελευταία λεπτά πάνω στον πλανήτη Γη. Έχουμε χρόνο να λύσουμε και τα πιο αυστηρά ηθικά και πολιτικά ζητήματα. 27 καλοδουλεμένα λεπτά αξίζουν περισσότερο από 27 χρόνια τεμπελιάς. Νιώθετε τον κλονισμό? Βεβαίως. Κατεβαίνουμε, κύριε. Ο Μάστον με το χρονόμετρο στο χέρι μετράει τα δευτερόλεπτα για να μας εξφενδονίσει στους εθέρες. Ακριβώς σε 25 λεπτά και 3 δεύτερα. Μα εσείς, Μπαρμπικάν, δεν είστε άνθρωπος, χρονόμετρο είστε. Και μάλιστα καλοκουρδισμένο. Ξέρετε, Μπαρμπικάν, σχετικά με το στοίχημά μας... Ναι, σας ακούω, Νίκολ. Εάν καταφέρουμε να διαπεράσουμε τη γήινη ατμόσφαιρα, πράγμα που τώρα εύχομαι πια ολόψυχα, σας οφείλω $10.000. Πολύ σωστά. Να, εδώ τα έχω. Έτοιμα και περιμένω με λαχτάρα να πληρώσω. Θα μου επιτρέψετε, πλοίαρχε Νίκολ, να σας πω ότι την πάθατε. Γιατί, παρακαλώ? Γιατί για να κερδίσετε θα πρέπει να μην καταφέρουμε να βγούμε έξω από τη γήινη ατμόσφαιρα. Έτσι δεν έλεγε το στοίχημα? Μάλιστα. Καταραμένη η ώρα που το σκέφτηκα. Μα για να συμβεί κάτι τέτοιο, πλοίαρχε Νίκολ, θα πρέπει ή να ανατιναχτούμε μαζί με την Κολομβιάδα ή να καταπέσουμε με ορμή σε κανένα βουνό ή σε καμιά θάλασσα. Και τότε, αγαπητέ μου, ο Μπαρμπικάν δεν θα υπάρχει στη ζωή για να πληρώσει τα δολάρια σας, ούτε κι εσείς για να τα χαρείτε. Αρντάν, υποτιμάτε. Έχω ήδη καταθέσει στην τράπεζα της Βαλτιμόρης το ποσό με εντολή να μεταβιβαστεί μετά το θάνατό μου στον Νίκολ ή στους κληρονόμους του, αν δεν ζει ούτε εκείνος. Τι πρακτικοί άνθρωποι, τι θετικά πνεύματα. Η κάθοδός μας σταμάτησε. Πατήσαμε πάνω στην παρούτη. Και μάλιστα χωρίς να ανατιναχτούμε. Να το πρώτο καλό σημάδι, λοιπόν. Κύριε Διοικητά! Κύριε Διοικητά, λέω! Συγγνώμη, ταγματάρχα Έλφιστον. Δεν το έχω συνηθίσει ακόμα. Να το συνηθίσετε σύντομα, Μάστον. Τώρα, εσείς είστε ο διοικητής μας. Αχ, πόσο καλύτερος από μένα ήταν ο Μπαρμπικάν. Τι βαρύ φορτίο κι αυτό. Ας πάμε. Σας ακούω. Πώς πάμε? Λοιπόν, η οβίδα μας βρίσκεται στον πάτο του κανονιού. Τραβήξατε από το στόμιο της Κολομβιάδας τα μηχανήματα και τα βίντσια. Μάλιστα. Η Κολομβιάδα είναι πια ελεύθερη και έτοιμη να τινάξει στον ουρανό την οβίδα μας. Ακριβώς σε... 1 λεπτό και 20 δευτερόλεπτα. Αχ, Θεέ μου. Αρντάν, σβήστε το φωταέριο, Καλό ταξίδι, αγαπημένοι μου φίλοι. Καλό μας ταξίδι. 11, 10, 9, ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Κύριε Διοικητά! Πού είστε? Εδώ, ταγματάρχα Έλφιστον! Εδώ! Σας ακούω, αλλά δεν σας βλέπω! Τι τρομερό σύννεφο καπνού είναι αυτό που μας έχει καλύψει! Είδατε την οβίδα να εκτινάσετε! Όχι, δεν πρόλαβα. Έγινε σωστός σεισμός και σοριάστηκα στο χώμα. Εγώ! Εγώ την είδα! Είστε σίγουρος? Αυτό είναι υπέροχο. Η δουλειά μου τέλειωσε λοιπόν εδώ.
Πρέπει να σπεύσω στο νέο μας αστεροσκοπείο. Στα βραχώδη όρη. Μα το τρένο εκτροχιάστηκε από το σεισμό. Και τα καράβια στο λιμάνι πετάχτηκαν από το θεόρατο κύμα. Πώς θα πάτε? Θα τρέξω τότε με το άλογο. Δεν έστειλα τους αγαπημένους μου φίλους στο διάστημα για να μείνω πίσω και να κάνω διακοπές. Αντίο γενναίοι μου. Γεια σου, πιστεμάστον. Καλή τύχη. Niente. Μα πώς τίποτα? Stimarete το κι εσείς. Allora. Τίποτα. Κι εσείς? Ωραία μάτια μου. Δεν είπαμε niente. Μα δεν είναι δυνατόν. Τα άλλα αστεροσκοπεία. Τα μαντάτα από όλα τα αστεροσκοπεία του κόσμου, του Κόντε Έρσελ, του Λόρδου Ρος, του Κοριόζου Φούκοτ, είναι όλα νεγκατίβα. Ο μπόνος καιρός που δεν άλλαζε τέμπο μέχρι την Μπομπαρδία, άλλαξε με μια σεφτούνητη βαρία συγγνεθία που εσκέπασε όλη τη σφαίρα. Πώς μας διέφυγε αυτή η λεπτομέρεια? Ακόμα και στις μικρές ναυμαχίες παρατηρούνται συχνά μεταβολές της ατμοσφαιρικής κατάστασης λόγω των πολλών εκπλησιοκροτήσεων. Πόσο βεραμέντε σε μια τέτοια γιγαντία μπομπαρδία σαν την δική μας. Σας παρακαλώ, ξανακοιτάξτε. Αμοράτε, δεν έχει τίποτα νόημα. Η γη έκανε ήδη τη στροφίτσι και απίκο η μπόμπα βρίσκεται από κάτω μας. Πάω να τρελαθώ. Φοβάμαι πως το μυαλό μου που το έχω τόσο καλά διατηρημένο κάτω από αυτό το κρανίο από γουαταπέρκα θα σαλέψει. Αδύνατη κάθε παρατήρηση. Χαμένη στο διάστημα. Η ατιμονία κορυφούται. Είναι τελικά αλήθεια. Όταν ο άνθρωπος τολμά να κάνει σχέδια για το μακρινό μέλλον, το σύμπαν τον περιγελά. Πόσες ώρες έχουν περάσει? Πόσες μέρες? Τα έχω χαμένα. Ευτούνο το momento, μεσάνυχτα στις 4 του Δεκέμβρη του έτους 1869, θεωρητικώς και σύμφωνα με τους κανόνες της επιστήμης, έχουμε προσελήνωση αμοράτε μάστο. Και εμείς δεν μπορούμε ούτε καν να το γιορτάσουμε. Αν και είμαι βέβαιος ότι οι αγαπημένοι μου φίλοι έχουν φτάσει στον προορισμό τους. Και πώς αμοράτε το βγάλατε φτούνο? Γιατί μπορεί δυστυχώς να μην έχουμε ευχάριστα νέα, αλλά ευτυχώς δεν έχουμε και δυσάρεστα. Και τα δυσάρεστα νέα μαθαίνονται πρώτα. Μα τον Άγιο μας Διονύσιο, σου παρλάρω ότι από κανένα μέρος του κόσμου δεν είχαμε καμία νοβιτά για την μπόμπα. Βεραμέντε, τα 3/4 του πλανήτη μας σκεπάζονται από άκουα. Αλίμονο. Λες να έχουν πνιγεί και οι 3 αγαπημένοι μου φίλοι? Όχι, δεν το δέχομαι. Αστροπελέκι. Τι ήταν αυτό? Αστροπελέκι, σενιόρε Μάστον, σωθήκαμε. Μα πώς? Μα δεν κόβει το τσερβέλο σας. Η καλοδεχούμενη αυτού μπόρα θα παρασύρει μέσα σε λιγουλάκια μόνο μινούτα τη βαριά συγγνεφία. Και τότε ναι. Λοιπόν, βλέπετε. Γλέπω που να μην έγλεπα. Στην πάντα, να δω κι εγώ. Μα όχι. Όχι. Να τελεγραφήσουμε σουβίτο στον πρόεδρο. Long Peak. Βραχώδη όρη 5 Δεκεμβρίου 1869. Προς τον αξιότιμον πρόεδρον των Ηνωμένων Πολιτειών. Το βλήμα που εξφεντονίστηκε από την Κολομβιάδα παρατηρήθηκε από τους κυρίους Μπέλφαστ και Μάστον στις 4 Δεκεμβρίου ακριβώς τα μεσάνυχτα. Το βλήμα δεν έφτασε ποτέ στον προορισμό του. Πέρασε όμως πολύ κοντά από τη σελήνη. Αρκετά κοντά ώστε να κρατηθεί από την έλξη της. Δύο πράγματα μπορούμε να υποθέσουμε για τη μελλοντική κατάσταση του νέου αυτού δορυφόρου της σελήνης. Ή θα υπερισχύσει η έλξη της σελήνης τραβώντας την οβίδα πάνω της, ή θα κρατηθεί η σημερινή τροχιά μετάβλητη. Οπότε και η οβίδα θα γυρίζει γύρω από τη σελήνη στον αιώνα τον άπαντα. Αυτό θα το αποδείξουν αργότερα οι παρατηρήσεις. Προς το παρόν, η επιχείρηση του τηλεβολικού συλλόγου δεν είχε άλλο αποτέλεσμα παρά να πρικήσει το ηλιακό μας σύστημα με ένα καινούριο άστρο. Απέτυχαν, σινιόρε Μάστον. Ναι, απέτυχαν. Αλλά τα ονόματά τους θα μείνουν αθάνατα στα χρονικά της αστρονομίας. Γιατί θέλησαν να πλατείνουν τον κύκλο των ανθρώπινων γνώσεων, περιφρονώντας και τη ζωή τους την ίδια. Και δέχτηκαν να εξφεντονιστούν με αυταπάρνηση στο άπειρο του ουρανού, παραδομένοι στην πιο παράδοξη επιχείρηση. Ο Μπαρμπικάν, ο Αρντάν και ο Νίκολ, στριφογυρίζοντας γύρω από το φωστήρα της νύχτας, αποτελούν πια μέρος του σεληνιακού κόσμου. Νέσκε, αλλά δύσκολα θα τους ξαναδούμε, σινιόρε Μάστον. Η κατάσταση είναι περικολοζαμένη. Μόνο ένας επέμεινε λοιπόν με ελπίδα. Μόνο ένας. Εγώ. Πολύ ωραία λοιπόν. Εγώ, ο Τζον Μάστον, αφοσιωμένος φίλος των 3 ταξιδιωτών, τολμηρός και αποφασισμένος όπως και εκείνοι και γενναίος κι εγώ, θα
κάνω σπίτι μου το αστεροσκοπείο αυτό και ορίζοντά μου το φακό του τηλεσκοπίου. Θα τους έχω διαρκώς μπροστά στα μάτια μου, ώσπου να βρεθεί μια σωτήρια μέρα ένας τρόπος να επικοινωνήσουμε. Έχω τις ορπίδες μου στον Αγιό μας, Σινιόρε Μάστο. Μα δεν βλέπω πώς. Ναι, θα το δείτε. Οι τρεις αυτοί άνθρωποι έχουν μαζί τους μέσα στο άπειρο του ουρανού όλες τις πηγές της επιστήμης, της τέχνης και της βιομηχανίας. Με τα εφόδια αυτά μπορεί κανείς να κάνει ό,τι θέλει. Και θα δείτε ότι σύντομα θα γλιτώσουν από τη δύσκολη θέση στην οποία βρίσκονται τώρα. Θα γίνει. Θα το δείτε. Μπαρμπικάν, Αρντάν, Νίκολ. Εγώ θα στέκω εδώ, ακλόνητος για εσάς. Αιώνια αν χρειαστεί κι εσείς. Μη με εγκαταλείπετε, αγαπημένοι μου φίλοι. Μη με εγκαταλείπετε. Ψηλά, η θάλασσα πλατιά κι ο κόσμος μας μεγάλος. Και πέρα από τον κόσμο μας είναι ένας κόσμος άλλος, ακόμα μεγαλύτερος και ακόμα πιο μεγάλος. Και θα νιώθα ασήμαντος και θα νιώθα σκουπίδι. Θα είχα μια ζωφερή καρδιά σαν τη Εδέμ το φίδι. Αν λείπανε οι φίλοι μου, αν περπατούσα μόνος, τόσο μικρός κι ανήμπορος, να μου περσεύει ο πόνος. Φεγγάρι ψηλό, φεγγάρι μακρινό, έχασα τους φίλους μου και ψάχνω να τους βρω. Φεγγάρι ψηλό, φεγγάρι μακρινό, έχασα τους φίλους μου και ψάχνω να τους βρω. Οι άνθρωποι πολλοί, τα ζώα πιο πολλά, και εκτός από τα γήινα ακόμα περισσότερα θα είναι τα εξωγήινα. Δεν έχει ο κόσμος σύνορο, δεν έχει μετρημό. Και θα νιώθα ασήμαντος και θα νιώθα σκουπίδι. Θα είχα μια ζωφερή καρδιά σαν τη Εδέμ το φίδι. Αν λείπανε οι φίλοι μου, αν περπατούσα μόνος, τόσο μικρός κι ανήμπορος, να μου περσεύει ο πόνος. Φεγγάρι ψηλό, φεγγάρι μακρινό, έχασα τους φίλους μου και ψάχνω να τους βρω. Φεγγάρι ψηλό, φεγγάρι μακρινό, έχασα τους φίλους μου και ψάχνω να τους βρω.